Δώσα αέρα, δώσ' το μου. Δώσ' το μου, μωρό μου. Τι άλλο. Θα το αφήσω στα μάτια, θα το κουβαλάς τόση ώρα. Πώς σου φαίνεται, Θησέα? Να δω πώς τον έβγαλε. Όπως κατεβήκαμε. Και επειδή θα σου ανεβάσουμε με ρημούλ. Α, να, εδώ πώς να πει το καρότσι. Δεν ξέρω, το είπα. Άντε, μην πίεζε, θα σε τσιμπήσει τίποτα. Έλα μου. Δεν μπορείς μέσα. Ναι, όντως το βλέπω. Εντάξει, δεν μπορούμε την είπαμε. Θα να πάρω μια ανάσα. Στην είσοδο. Κατάκια, ναι. Τα γατάκια είχε κάτσει μια κυρία και τα έχει τουαλέτες. Είναι η κυρία που φάει.
πήγες τώρα? Δουλεύεις. Τι ωραία που Αν πάμε και στη Μονή Κλειστών, θα πάθεις πλάκα τι έχουν φτιάξει. Είναι αντίστοιχης ομορφιάς, μέσα σε βράχο πάλι. Καλά, εκεί πώς θα ανέβαινε το καρότσι εδώ. Κάτι και αυτό. Πάει μόνο. Good news. Σε 200 μέτρα, ανοιχτή στροφή δεξιά. Ανοιχτή στροφή δεξιά. Διαμφισβήτητη η αλήθεια, ξεκινήσαμε τη δεύτερη μας ώρα. Τι γλυκό να σ' αγαπούν και να σου το λένε. Έχει κανείς αντίρρηση? 1977, Ελευθέρης Παπαδόπουλος, Γιώργος Ζαμπέτας, Χάρης Αλεξίου. Εδώ στο δεύτερο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας. Εδώ παραμένετε συντονισμένοι. Εδώ που αυτή την εβδομάδα κάναμε συντροφιά από τις 12 έως τις 2 εκτάκτος. Η Χαρά Γιαννοπούλου συνεχίζει να φροντίζει να ακούτε καλά λόγια και τραγούδια που διαλέγει η Δήμητρα Κόχυλα. Και έτσι λοιπόν για το Δέσος. Και εδώ η Διαντίνα Νέας Ιωνίας και Γιάννης Κότσιρας. Σε 400 μέτρα, Εδώ έχει θα πάρει. φτάσετε στον προορισμό σας. Θα μπορούμε λίγο πιο μέσα. μπορούμε κάπου να παρκάρουμε. Περίμενε εδώ να περάσει από εκεί. Κάνουμε πρώτα μια βόλτα, αρχικά να πιούμε ένα καφέ και μετά. Μέλι χελμός, άρα καλά πρίτα. Ευχαριστούμε, καλή συνέχεια. Α, κοίτα τι είναι το παιχνιδάκι. Αυτό δεν είναι σοβαρό και είναι τέλειο.
Το ρόδι, ναι. Ναι, είστε καλά. Μπορείτε να μας φέρετε και ένα εμφιαλωμένο παγωμένο. Εμφιαλωμένο παγωμένο νερό, ναι. Ναι, και ένα πλαστικό μπολάκι για το σκυλάκι. Ούτως είναι αυτό στο ποτάμι εδώ κάτω. Αλλά τώρα θέλει να φέρεις από το ποτάμι, από το μονοπάτι εδώ. Έλα, μ' ακούω. Για φέρε με εδώ. Τι? Αυτό που πήρες. Είναι χωράει το καρότσο. Και σε ένα σουβλευζίδικο στην Αθήνα να πήγαινες. Μα πήρα το κοντοσούβλι και τέλος. Ναι. Εγώ κράτησα λίγο μπιφτέκι να το στείλω για DNA. Θα βάλουμε αγριόχειρο μέσα. Το μπιφτέκι δεν είναι απλό χοιρινό μπιφτέκι. Θα μπορούσε να έχει βάλει 2 μπιφτέκια. Σε αυτό το μέγεθος. Δεν τον έβγαινε, δεν τον έβγαινε. Γιατί ήταν λευκό. Ναι, το είχε αγριό. Αγριογούρνο δεν ήταν σε καμία περίπτωση. Αγριογούρνο είναι μαύρο. Αλλά η πονηράδα θα τους φάει όλους αυτούς. Πάμε. Στρίψτε αριστερά. Στη συνέχεια, φτάσετε στον προορισμό σας. Οργανωμένα είναι. Ναι. Με τον Γιώργο, δηλαδή είναι δυνατόν να μην το βγάζανε καλυμπάκι και τον άλλο. Κάτσουμε εδώ. Δεν έχει πλάκα το τυχαίο. Νόμιζα ότι ήταν κάποιο αξιοθέατο. Έχει μπριζολάκια αξιοθέατα. Μπριζολάκια αξιοθέατα. Τι σου έχω πει. Τι σου έχω πει. Το λέω εγώ. Αντώνη για παράδειγμα. Τι σου έχω πει. Τι έκανα. Δεν τα χτύπησες. Πήγες να μας ρίξεις. Δεν του μας έστρωξες. Μας έστρωξες και χτύπησαμε και 3. Το ξέχασα. Αφού μας έκανες τη κούνια. Θα σταματήσεις το δίνεις. Δεν με σκέφτηκες. Γελάτε. Βλέπω το μέρη. Τώρα και από μένα. Θα σας το έπαιρνα. Όχι τώρα, αν μεγαλώσετε. Αν μεγαλώσετε ακόμα το πόνι και γίνετε μόνοι σας. Τέλεια.
Αυτά δεν μεγαλώνουν άλλο, ή όχι? Η συγκεκριμένη παρά είναι μικρή. Συνήθως αυτή είναι 2,5 κιλά. Τα πιο συνηθισμένα είναι στα 4-4,5 κιλά πάνε. Αλλά αφήνουν πολύ... Δεν αφήνει καθόλου τρίχωμα. Έχει μαλλιά, ναι, έχει μαλλί, δεν έχει τρίχα. Είναι μαλλί, πώς έχουμε εδώ μαλλί, μαλλί. Και η συγκεκριμένη και πολύ φιλική με τα παιδάκια. Είναι ωραία, είναι ωραία. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Δεν έβγαλε άκρη με τίποτα ότι είχε γίνει. Παραπληροφόρηση στην παραπληροφόρηση. Εδώ είμαστε. Αγροτικό της ζωής. Το αρκαδικό. Ποντοπολείο είναι το μεσοβιότερο. Πάμε, Οντέτ, πάμε, Οντέτ. Θα κοιμηθείς, τι θα κάνεις σήμερα? Κοιμηθείς μια και κάνεις το κλείνεις, θα ξεδιέψεις. Πήρε με βέβαια χείλη. Πού το? Πού είσαι εσύ, αγάπη? Πάμε, Οντέτ, πάμε. Είσαι μέσα σε χωριό, είναι πιο σιγά.
Είναι φανταστικά, μου θυμίζει Ναι, μοιάζει πολύ με στην την Πλατανιώτισσα. Α, την Πλατανιώτισσα. Ναι. Ποτέ το έχω ρελίσει τόσο ώρα. Για να το δεις. Ναός Αγίας Θεοδόρας. Ο νερόμυλος είναι δικό. Α, εδώ είναι η Δημητρά. Ναι. Και έχει και το νερόμυλο εδώ, που λέει Γουέλη. Το πόδι γιατί το βγάλαμε έξω. Μια πατούσα. Θα πάει στην ΟΝΤΕΚ για να μπορέσω να πάρω πεταρότσι. Έχει τέτοιο, δεν χρειάζεται. Α, τέλειο. Να δούμε για ψηλά, Ναι, απλά έχουμε το καρότσι. Δεν δούμε πώς θα το κάνουμε. Μπορεί να κάνουμε μάξι. Πήγανε τώρα να βγάλουν φιλαράκια. Εμένα το μου πέρασε στο μυαλό. Λέει μετά ο... Τέλος πάντων, θα πω τώρα. Και δεν πήγαινε κατευθείαν για Γουρνοπούλα. Τι είναι εδώ, αρχαιοελληνικό μνημείο. Να έρθεις να το δεις. Και μετά να πας να φας. Ναι, είναι μαγικά. Έχει πάρα πολλά. Εδώ είναι μια χαρά, πολύ όμορφα. Κάτω εκεί. Ναι, εκεί κάτω. Μπορούμε να κατέβουμε άραγε. Ναι, καλή, γιατί δεν μπορούμε να κατέβουμε. Βέβαια. Α, αυτό είναι πολύ ωραίο. Στην πέτρα έχει το ξύλο. Σε φοβάμαι τα ξύλο. Ξύλο πέφτει. Τι είναι αυτό, δεν είναι. Τι δροσιά. Είσαι συγκεκριμένο. Την τρύπη του λαπίρα. Τι έγινε? Είναι πολύ μεγάλη. Καλά Δεν είναι κάνετε. απλά ότι είναι μεγάλη. Απλά δεν θα την ξαναβρεις. Ευχαριστούμε πολύ. Γιατί γίνεται από εμάς χειροποίητα όλα. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν είναι τυχαίο το ότι κάθε μέρα γίνεται ένας χαμός. Οι γυναίκες με έχουν πιαστεί τα χέρια μου. Να είστε καλά.
σας φεύγω, παιδιά. Ναι, είμαστε εδώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Αυτό δεν είναι. Έχουν μπλοκάρει την κυκλοφορία. Συγγνώμη, περάστε λίγο από αριστερά, ανάψτε φλας και περάστε αριστερά. Ναι. Πάμε το τουνέλ, έλα, πάμε. Ένας άνθρωπος πίσω. Όχι να μην έχει πέρα να το δούμε. Εντάξει, είναι υπέροχο. Λοιπόν, θα κάτσουμε εδώ πέρα. Α, έχει παζάρι. Άκου, πήγαινε κάτω όπου θέλεις και έρχομαι. Είναι 9 μηνών. Το άλλο είναι 3 χρονών. Μένει έτσι. Τι είναι ρε! Θέλεις να σου... Τις ώρες βασικά. Μπιφτέκι, χοιρινή, κοτόπουλο αν θέλετε. Ναι. Λοκάνικο. Ναι. Τίποτα καλά Σουβλάκι. κάνεις να χάσει. Έχεις το μοσχάρι σου. Σουβλάκια είναι μεγάλα ή μικρούλια? Τα σουβλάκια που βάζουν στις Α, πίτες. αυτό. Ναι. Το κοτόπουλο τι είναι, παϊδάκια ή... Αν θέλετε το σπάμε για παϊδάκια. Και το κάνετε στη σκάρα? Στη σκάρα, ναι, για τη σκάρα μιλάμε. Θέλεις να σου βάλω μισό κοτοπουλάκι? Ναι, να μας βάλει μισό κοτόπουλο παϊδάκια. Μια χωριάτικη. Τζατζίκι πατάτες.
να μαντρώσει το κάπου. Όχι. Μα δεν, αυτά είναι ήσυχα. Αυτή τσιρίζει σαν να τις φάζουν για να παίξει. Τίποτα από όλα αυτά δεν θα φάσει. Την παρουσία είπα. Και βγαίνει και το φωτό. Ευχαριστούμε πολύ. Έγινε, είστε καλά. Μήπως θέλεις πιπεριά? Κοίτα, θες αυτό να δοκιμάσεις την πιπερίτσα? Ναι. Γιατί? Ναι, γιατί είναι τεράστιος. καλά. Ευχαριστούμε. Είναι νόστιμο το μοσχαράκι σου. Τι έγινε? Αυτό είναι για... Μπορείς να πάρεις αυτό εδώ, είναι πολύ όμορφο. αυτό σκέφτομαι. Τι. Ποιο, εδώ? Ό,τι σου αρέσει. Θες αυτό? Αυτό μου άρεσε πιο πολύ νομίζω. Δεν το είδα γύρω-γύρω, για να το δω. Το σώμα μου ναός, ωραίο είναι αυτό. Σιγά με κοιμάται. Δώσε το ένα φυλακτάκι από μένα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου, τι ποζαράκια είναι αυτά. Τι ποδαράκια είναι. Τι σου. Τους άλλους, μια χαρά Έλα καλός κουκλά μου, είναι. έλα. Ευχαριστώ. Να σας Καλώς ζήσει, ρε είναι, παιδιά, μα, να είστε καλώς καλά. είναι. Εδώ, Τι ποζαράκια είναι, έφαγες. Έφαγες. Αυτό εδώ τι είναι με λάδι? Αυτό είναι, όχι είναι, πώς το λένε, λαμπίτσα είναι, λαμπίτσα κανονική. Α, Όποιος θέλει να έχει μια λάμπα. οκ. Ωραία. Αν τη το δεις άλλοι. Ναι. Μη σου πέσει όπως το κρατάς. Αυτό θα πάρουμε. Ωραία, ωραία. Έλα. Αυτό. Να το βάλω. Ποιο? Σε ένα σημείο να μην το φτάνει. Θα βάλω το καρφάκι αυτό. Α, ναι. Α, είναι στο μήλο. Ναι. Ό,τι άλλο είχα τραβήξει σου άρεσε. Τα είδες. Δεν θέλεις να ρίξεις. Κάτι δεν μου αρέσει εδώ. Όχι. Όχι από εδώ. Δεν ήθελα. Μα ήταν πολύ καλή ιδέα να στρίψεις εκεί. Κρίμα ρε Νίκο, κοίτα τι ωραίος δρόμος ήταν. Θα ήταν και ωραίο για το βίντεο.
σίγουρα δεν ήταν. Φάρκι είναι. Από εδώ περάσαμε. Από εκεί σίγουρα όχι. Από εδώ πουθενά. Πολύ ωραίο χωριό, ρε φίλε. Όχι, όντως είναι, δεν το λέω γενικά. Τι ωραίο τέτοιο. Χοτέλ. Οκ. Θέλεις άρρηξη. Εντάξει, σωστά. Δεν έχω καμία τέτοια ανάμνηση να ήρθα από εδώ πάνω. Από εκεί μπορεί να ήρθαμε, γιατί από εκεί έχει πινακίδα για την Αγία Θεοδώρα, βλέπεις. Ναι. Οπότε μπορεί να έρθουμε από εκεί. Έτσι μπορούμε να σε βγάλουμε σε από ένα άλλο χωριό. Σε 400 μέτρα, στρίψτε αριστερά. Πάντως ο δρόμος είναι σωστός, η Μεγαλόπολης Βάστα που λέει. Εντάξει, θα είχαμε κόψει, θα βγαίναμε από εδώ. Είσαι... Από εδώ! Δεν ξέρω. Ο Ιησούς Χριστός, μαλάκα, από εδώ ήθελε. Μαλάκα, ούτε σε gaming δεν μπαίνω από αυτό το σοκάκι. Είναι απλώς πραγματικότητα. Πολύ καλό. Στο stop στρίψε.